Γεια σας, σήμερα θα μιλήσουμε για τον ιοντικό και τον ομοιοπολικό δεσμό. Πάμε να ξεκινήσουμε με τον ιοντικό ή αλλιώς ομοιοπολικό δεσμό. Ο ιοντικός δεσμός προκύπτει δια μεταφοράς ενός ή περισσότερων ηλεκτρονίων, μέγιστος αριθμός είναι 3 ηλεκτρόνια, από ένα μέταλλο σε ένα αμέταλλο. Επομένως έχουμε σχηματισμό ιόντων. Έχουμε κατιόντα και ανιόντα. Τα ιόντα αυτά, λόγω του ηλεκτρικού τους φορτίου, ενώνονται με δυνάμεις ηλεκτροστατικής φύσεως, δηλαδή δυνάμεις Κουλόμπ. Ας πάρουμε ένα παράδειγμα, ας δούμε ένα παράδειγμα. Έχουμε το 11 νάτριο. Αυτό σημαίνει ότι το νάτριο έχει 11 πρωτόνια στο πυρήνα του, άρα και 11 ηλεκτρόνια. Επομένως, κατανομή ηλεκτρονίων σε στιβάδες είναι K2L8M1. Για το 17 χλώριο σημαίνει ότι το χλώριο έχει 17 πρωτόνια, άρα και 17 ηλεκτρόνια. Κατανομή ηλεκτρονίων σε στιβάδες είναι K2L8M7. Αυτό που μας ενδιαφέρει κυρίως είναι τα ηλεκτρόνια ασθένους. Το νάτριο έχει 1 ηλεκτρόνιο ασθένους, το χλώριο έχει 7 ηλεκτρόνια ασθένους. Εδώ βλέπουμε τον μηχανισμό σχηματισμού του δεσμού μεταξύ νατρίου και χλωρίου. Το νάτριο αποβάλλει το 1 ηλεκτρόνιο ασθένους, το χλώριο έχει 7 ηλεκτρόνια ασθένους, προσλαμβάνει και άλλο 1 ηλεκτρόνιο, επομένως τώρα τι έχουμε? Έχουμε νάτριο συν, όπου το νάτριο συν έχει 8 ηλεκτρόνια ασθένους, και έχουμε και χλώριο πλην, όπου ομοίως το χλώριο έχει 8 ηλεκτρόνια ασθένους. Ομοιοπολικός δεσμός. Ο ομοιοπολικός δεσμός προκύπτει με αμοιβαία συνεισφορά ηλεκτρονίων, δύο ή περισσότερων ηλεκτρονίων μεταξύ δύο ατόμων ή δύο διαφορετικών στοιχείων, με δημιουργία ενός κοινού ζεύγους ηλεκτρονίων, το οποίο συγκρατεί τα δύο άτομα αυτά μεταξύ τους. Ας πάρουμε την περίπτωση του υδρογόνου. Το υδρογόνο έχει 1 ηλεκτρόνιο. Επομένως έχουμε ένα ζεύγος ηλεκτρονίων, το οποίο αυτό ζεύγος ηλεκτρονίων ανήκει από κοινού και στα δύο άτομα του υδρογόνου. Ας δούμε κάποιες άλλες ομοιοπολικές ενώσεις. Άνθρακας 2 υδρογόνο 6 είναι το εθάνιο, ο μοριακός τύπος είναι άνθρακας 2 υδρογόνο 6. Εδώ βλέπουμε το συντακτικό τύπο. Ο συντακτικός τύπος είναι η διάταξη των ατόμων στο επίπεδο, και αριστερά βλέπουμε τον ηλεκτρονιακό τύπο ή αλλιώς ηλεκτρονιακό τύπο κατά Lewis. Αν πάμε λίγο στον ηλεκτρονιακό τύπο, θα δούμε ότι το κάθε άτομο άνθρακα έχει συνολικά 8 ηλεκτρόνια, 4 μονήρι ηλεκτρόνια που έχει ο άνθρακας, και έχουμε και 4 ηλεκτρόνια από 3 άτομα υδρογόνου. 3 άτομα υδρογόνου συνεισφέρουν από ένα ηλεκτρόνιο, άρα 4 και 3, 7, και ένα ηλεκτρόνιο από το έτερο άτομο άνθρακα. Επομένως συνολικά ο άνθρακας εδώ έχει 8 ηλεκτρόνια, 2, 4, 6, 8 ηλεκτρόνια, ενώ το κάθε άτομο υδρογόνου έχει 2 ηλεκτρόνια. Έτσι, το υδρογόνο είναι εξαίρεση, θέλει να έχει 2 ηλεκτρόνια στην εξωτερική στιβάδα. Όλα τα άλλα, σύμφωνα με το κανόνα της οκτάδος, πρέπει να έχουν 8 ηλεκτρόνια. Ας πάμε στο ένα άλλο παράδειγμα, άνθρακας 2 υδρογόνο 4, είναι το εθένιο. Εδώ έχουμε έναν διπλό ομοιοπολικό δεσμό μεταξύ των ατόμων του άνθρακα, και το κάθε άτομο άνθρακα, πέραν αυτού του διπλού ομοιοπολικού δεσμού, κάνει και 2 απλούς ομοιοπολικούς δεσμούς μεταξύ άνθρακα και υδρογόνου. Απλός ομοιοπολικός δεσμός άνθρακα-υδρογόνου, απλός ομοιοπολικός δεσμός άνθρακας υδρογόνου και διπλός ομοιοπολικός δεσμός μεταξύ των ατόμων του άνθρακα. Εδώ ο ηλεκτρονιακός τύπος. Άνθρακας 2 υδρογόνο 2 είναι ο μοριακός τύπος του εθινίου, τριπλός ομοιοπολικός δεσμός, και εδώ βλέπουμε τον ηλεκτρονιακό τύπο. Έχουμε αμοιβαία συνεισφορά 3 ηλεκτρονίων από κάθε άτομο άνθρακα, προκειμένου να σχηματιστεί ο τριπλός ομοιοπολικός δεσμός μεταξύ των ατόμων του άνθρακα. Και έχουμε και εδώ δεξιά βλέπουν έναν απλό ομοιοπολικό δεσμό μεταξύ άνθρακα υδρογόνου και έναν άλλον απλό ομοιοπολικό δεσμό μεταξύ άνθρακα και υδρογόνου. Εδώ είναι στερεοχημικοί τύποι των ενώσεων αυτών. Στερεοχημικός τύπος είναι η διάταξη των ατόμων στο χώρο. Η γωνία, εδώ βλέπουμε ότι τα άτομα αυτά εδώ, τα 4 άτομα, τα 2 άτομα του άνθρακα και τα 2 του υδρογόνου, είναι σε μία ευθεία,
Αυτή εδώ η γωνία που σχηματίζεται είναι 180 μοίρες. Εδώ είναι το εθένιο. Τα 6 άτομα αυτά είναι στο ίδιο επίπεδο. Η γωνία αυτή εδώ είναι 120 μοίρες, άρα 120, 120 και 120, 360 μοίρες. Ενώ εδώ είναι στερεοχημικός τύπος του εθανίου, η γωνία αυτή εδώ είναι περίπου 109,5 μοίρες. Ωραία. Πάμε στον ομοιοπολικό δεσμό. Να πούμε ότι διακρίνεται σε μη πολικό ή μη πολλωμένο ομοιοπολικό δεσμό και σε πολικό ή αλλιώς πολλωμένο ομοιοπολικό δεσμό. Ο μη πολικός ομοιοπολικός δεσμός σχηματίζεται μεταξύ ατόμων του ιδίου στοιχείου, παράδειγμα άζωτο 2, υδρογόνο 2, τα αλογόνα, χλώριο 2, φθόριο 2, ιώδιο 2 κτλ. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι έχουμε μία ίση κατανομή του ηλεκτρονιακού φορτίου μεταξύ των δύο ατόμων που συμμετέχουν στον ομοιοπολικό δεσμό. Θα λέγαμε ότι το κοινό ζεύγος αυτό ηλεκτρονίων είναι ακριβώς στη μέση μεταξύ των δύο ατόμων. Στο πολικό ομοιοπολικό δεσμό έχουμε άνηση κατανομή του ηλεκτρονιακού φορτίου μεταξύ των δύο ατόμων που συμμετέχουν στον ομοιοπολικό δεσμό. Άρα έχουμε μία περίσσια ηλεκτρονιακής πυκνότητας και ένα έλλειμμα ηλεκτρονιακής πυκνότητας. Αυτή την περίσσια τη συμβολίζουμε με δέλτα πλην και το έλλειμμα το συμβολίζουμε με δέλτα συν. Το κοινό ζεύγος, όπως βλέπουμε και εδώ, είναι περισσότερο προς την πλευρά του φθορείου, λογικό, διότι το φθόριο είναι πιο ηλεκτρονητικό από το υδρογόνο, επομένως κατά κάποιο τρόπο θα λέγαμε ότι έλκει περισσότερο το κοινό ζεύγος ηλεκτρονίων προς την πλευρά του. Εδώ είναι ένας πίνακας ηλεκτρονητικότητας κατά Pauling. Η ηλεκτρονητικότητα ενός στοιχείου ονομάζεται η τάση του ατόμου του στοιχείου να έλκει το ζεύγος των ηλεκτρονίων ενός δεσμού, όταν αυτό συμμετέχει στο σχηματισμό πολυατομικών συγκροτημάτων. Το πιο ηλεκτρονητικό στοιχείο είναι το φθόριο, διότι το άτομό του έχει δύο στιβάδες κατηλημμένες με ηλεκτρόνια, επομένως είναι κοντά στο πυρήνα οι στιβάδες αυτές, και επίσης έχει 7 ηλεκτρόνια ασθένους, το οποίο σημαίνει ότι το φθόριο θέλει άλλο ένα ηλεκτρόνιο, έτσι ώστε η εξωτερική του στιβάδα να έχει 8 ηλεκτρόνια, να αποκτήσει δηλαδή δομή ευγενούς αερίου. Όταν τα άτομα που σχηματίζουν τον ομοιοπολικό δεσμό είναι άτομα διαφορετικών στοιχείων, τότε το κοινό ζεύγος, είπαμε, έλκεται περισσότερο από το ηλεκτρονητικότερο άτομο. Άρα έχουμε μία πόλωση του μορίου, το οποίο μόριο αποκτά ένα στοιχειώδες θετικό, δ' και ένα στοιχειώδες αρνητικό, δ' φορτίου. Ας δούμε εδώ πέρα τις δύο περιπτώσεις. Έχουμε την περίπτωση του νερού και την περίπτωση του υδροφθορείου. Πάμε στο νερό. Το οξυγόνο είναι πιο ηλεκτρονητικό από το υδρογόνο, επομένως έλκει περισσότερο το κοινό ζεύγος ηλεκτρονίων, άρα το οξυγόνο είναι δέλτα πλην, ενώ το υδρογόνο είναι δέλτα συν. Άρα το μόριο του νερού είναι ένα πολικό μόριο. Πολικό μόριο είναι και το μόριο του υδροφθορείου. Το φθόριο, είπαμε, είναι ηλεκτρονητικό, έλκει περισσότερο το κοινό ζεύγος ηλεκτρονίων που μοιράζεται με το υδρογόνο, επομένως το υδρογόνο είναι δέλτα συν, ενώ το φθόριο είναι δέλτα πλην. Άλλο ένα σχήμα, μόριο υδρογόνου, ίση κατανομή ηλεκτρονιακής πυκνότητας μεταξύ των δύο ατόμων, ενώ μόριο υδροχλώριου, άνηση κατανομή ηλεκτρονιακής πυκνότητας. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να έχουμε μία πόλωση στο μόριο, δέλτα συν για το υδρογόνο και δέλτα πλην για το χλώριο. Σύγκριση ιοντικού ομοιοπολικού δεσμού. Ας δούμε πάλι εδώ το σχήμα. Είπαμε ο ομοιοπολικός δεσμός μπορεί να είναι μη πολικός ή μη πολλωμένος, για παράδειγμα είναι το υδρογόνο. Μπορεί να είναι πολικός, για παράδειγμα το υδροχλώριο. Ενώ στις ιοντικές ενώσεις έχουμε καθαρό σημειακό φορτίο, έχουμε καθαρό συν και καθαρό πλην. Στις ομοιοπολικές δεν έχουμε μετατόπιση ηλεκτρονιακής πυκνότητας, έχουμε δέλτα συν, δέλτα πλην, ενώ στις ιοντικές ενώσεις έχουμε καθαρό συν και καθαρό πλην.
Διαφορές ιοντικού ομοιοπολικού δεσμού, πάμε να τις δούμε. Ιοντικός δεσμός, τα άτομα που συνδέονται έχουν μεγάλη διαφορά ηλεκτρονικότητας. Είναι ο δεσμός που σχηματίζεται μεταξύ μετάλλου και αμετάλλου. Στον ομοιοπολικό δεσμό, τα άτομα που συνδέονται έχουν μικρή διαφορά ηλεκτρονικότητας. Για παράδειγμα, γι' αυτό έχουμε δεσμό που σχηματίζεται μεταξύ αμετάλλου και αμετάλλου. Ιοντικός δεσμός σχηματίζεται με μεταφορά ηλεκτρονίων από το ηλεκτροδοτικό στο ηλεκτρονικό άτομο, δηλαδή έχουμε αποβολή και πρόσληψη ενός ή περισσότερων ηλεκτρονίων, ενώ στον ομοιοπολικό δεσμό έχουμε αμοιβαία συνεισφορά ηλεκτρονίων. Οπότε σχηματίζονται, δημιουργούνται κοινά ζεύη ηλεκτρονίων. Στον ιοντικό δεσμό οι ηλεκτρικές δυνάμεις μεταξύ των ιόντων είναι ηλεκτροστατικής φύσεως, δηλαδή δυνάμεις Κουλόμπ, ισχύει ο κανόνας του Κουλόμπ, ο νόμος του Κουλόμπ, ενώ στον ομοιοπολικό δεσμό οι ηλεκτρικές δυνάμεις μεταξύ των ατόμων είναι ηλεκτρομαγνητικής φύσης. Στον ιοντικό δεσμό έχουμε κρυσταλλικό πλέγμα που περιέχει ιόντα. Έτσι, δεν υπάρχει η έννοια του μορίου στις ιοντικές ενώσεις, ενώ στον ομοιοπολικό δεσμό έχουμε σχηματισμό μορίων. Για παράδειγμα, το μόριο του νερού αποτελείται από 2 άτομα υδρογόνου και 1 άτομο οξυγόνου. Ενώ στο χλωριούχο νάτριο δεν μπορούμε να μιλήσουμε για μόριο, διότι εκεί έχουμε κρυσταλλικό πλέγμα στις ιοντικές ενώσεις. Εδώ είναι ένα πείραμα που έχουμε κάνει, όπου το ποτηράκι αυτό μέσα έχει διάλειμμα χλωριούχου νατρίου, επομένως αποτελείται από κατιόντα και ανιόντα, το οποίο άγουν το ηλεκτρικό ρεύμα, γι' αυτό και ανάβει το λαμπάκι, ενώ στη συνέχεια βάλαμε ένα διάλειμμα ζάχαρης σε νερό και δεν ανάψε το λαμπάκι, διότι ένα τέτοιο διάλειμμα είναι μοριακό, άρα δεν αποτελείται από ιόντα. Λοιπόν, εδώ είναι ο Λιούις, ο Αμερικανός αυτός χημικός, βραβείο Νόμπελ Χημίας, ο οποίος ασχολήθηκε με τους ηλεκτρονιακούς τύπους που χρησιμοποιούμε εμείς τώρα, ασχολήθηκε με τους δεσμούς. Ένας άλλος μεγάλος χημικός που ασχολήθηκε με τους δεσμούς ήταν ο Πόλινγκ. Είδαμε και την ηλεκτρονικότητα κατά Πόλινγκ, ο οποίος έχει πάρει και 2 Νόμπελ, ένα Νόμπελ Χημίας και ένα Νόμπελ Ειρήνης. Εδώ είναι ένας περιοδικός πίνακας, όπου καλό είναι ο μαθητής να μάθει τη θέση κάποιων βασικών μετάλλων και κάποιων βασικών αμετάλλων, κυρίως την ομάδα στο περιοδικό πίνακα στην οποία ανήκουν. Για παράδειγμα, για το νάτριο, το κάλιο, το μαγνήσιο, ασβέστιο, το αργύλιο, αυτά τα συναντάμε πάρα πολύ συχνά. Αυτά είναι μέταλλα. Ή για κάποια αμέταλλα, όπως το άζωτο, το φωσφόρο, οξυγόνο, θείο, τα αλογόνα. Πρέπει μάλλον ο μαθητής να ξέρει πού βρίσκονται, σε ποια ομάδα του περιοδικού πίνακα βρίσκονται αυτά τα βασικά τα στοιχεία. Εδώ είναι βιβλιογραφία που χρησιμοποίησα με την παρουσίαση αυτή. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε την παρουσίαση. Να έχετε καλή συνέχεια. Γεια σας.